Ερχόμαστε ενώπιόν σου, Πατέρα μας, Άγιε και αληθινέ αυτό το πρωί, με καρδιές γεμάτες ευγνωμοσύνη, γιατί εμείς που ήμασταν ξένοι, χωρίς ελπίδα, μας έφερες κοντά, μας έκανες παιδιά σου, μέλη της οικογένειας σου, κληρονόμους της Βασιλείας των Ουρανών. Σε ευχαριστούμε, Πατέρα μας. Σε ευχαριστούμε γιατί αυτό που δεν μπορούσαμε να το κατορθώσουμε από τα έργα μας ή από την καλοσύνη μας, το κατόρθωσες εσύ για μας, διαμέσου του Ιησού Χριστού, που πήρε τη θέση τη δικιά μας, πλήρωσε την αμαρτία τη δικιά μας με το αίμα του. Σε ευχαριστούμε, Πατέρα μας, και καθώς θα καθίσουμε στην τράπεζα λίγο αργότερα να θυμηθούμε αυτό το μεγάλο έργο του Σταυρού, δώσε μας καρδιές ευγνώμονες, γεμάτες ευσεβία, καθώς θα θυμηθούμε αυτό το μεγάλο έργο του Σταυρού. Σε ευχαριστούμε γιατί έχουμε ελευθερία να μαζευτούμε, να ακούσουμε το Λόγο Σου, να ψάλουμε. Ζητάμε η παρουσία Σου να είναι μαζί μας αυτό το πρωί, να μιλήσεις στις καρδιές μας κατά την ανάγκη μας. Ζητάμε να είσαι με τα αδέρφια μας στις άλλες συναθρήσεις και τα αδέρφια μας όλο το πρόσωπο της γης που κρατάνε το όνομά Σου ψηλά με αλήθεια σε αυτό το δύσκολο και σκοτεινό κόσμο. Ζητάμε να είσαι πάντα κοντά και να στηρίζεις την Εκκλησία Σου. Τα αδέρφια μας από αυτή τη συνάθρηση, Πατέρα, που δεν μπορούν να είναι εδώ σήμερα λόγω αρρώστιας, λόγω ηλικίας, δώσε κατά την ανάγκη τους, δώσε διπλή μερίδα Αγίου Πνεύματος να καλύψεις αυτή την απουσία που ξέρουμε ότι δεν θέλουν να είναι σπίτι ή στο νοσοκομείο, αλλά οι καταστάσεις είναι αυτές που είναι. Δώσε εσύ, Πατέρα, κατά την ανάγκη τους. Και ζητάμε η παρουσία Σου να είναι μαζί μας την υπόλοιπη αυτή την ώρα. Προσευχόμαστε εις το μόνο όνομα, το όνομα του Ιησού Χριστού. Αμήν. Αυτό το πρωί, αδελφοί, θα ήθελα να συνεχίσουμε από τη δεύτερη επιστολή Πέτρου, το πρώτο κεφάλαιο, που είναι στη σελίδα 1077 στις γραφές μας. Και όταν αρχίνησα με αυτό το κεφάλαιο και αυτό το βιβλίο, δεν περίμενα να πάρει τόσο χρόνο να το καλύψουμε, γιατί έχει μεγάλους θησαυρούς. Αυτό το πρωί τα εδάφια που θα μας απασχολήσουν πιο πολύ είναι το εδάφιο 11 και το 10 και το 11. Αλλά θα διαβάσουμε από την αρχή και θα σταματήσω σε ορισμένα σημεία να θυμηθούμε τι μελετήσαμε και τι ακούσαμε την τελευταία φορά. Και διαβάζω, αδερφοί, από το πρώτο εδάφιο. Σημειών Πέτρος, δούλος και Απόστολος του Ιησού Χριστού, προς τους όσοι έλαχον ισότιμον με ημάς πίστην εις την δικαιοσύνη του Θεού ημών και σωτήρους Ιησού Χριστού, χάρις και ειρήνη πληθυνθήσει εις εσάς δια της υπηγνώσεως του Θεού και του Ιησού του Κυρίου ημών. Θυμόμαστε εδώ, αδελφοί, σε αυτό το σημείο ότι η πίστη που έχουμε, αυτό που είναι η αλήθεια που έχουμε καταλάβει, αλλά και η πίστη που έχουμε εμπειρία μέρα με μέρα, δεν το αποκτήσαμε, δεν δουλέψαμε, δεν δώσαμε κάτι. Είναι δώρο από τον Θεό. Δόθηκε εις εμάς. Πρέπει να το θυμόμαστε αυτό. Συνεχίζει ο Πέτρος στο τρίτο εδάφιο. «Καθώς η Θεία δύναμις αυτού εχάρισεν εις ημάς πάντα τα προζωήν και ευσέβιαν δια της επιγνώσεως του καλέσοντος ημάς δια της δόξης αυτού και αρετής, δια των οποίων εδόθησαν εις ημάς η μέγιστη και τίμια επαγγελία, είναι δια τούτων γίνεστε κοινωνοί
θείας φύσεως αποφύγοντες την εν το κόσμο υπάρχουν δια της επιθυμίας διαφθοράν. Μας έχει δώσει ο Θεός δύναμη, είναι κάτι που μας το έχει χαρίσει προς ζωήν και ευσέβειαν, αυτά που απαιτεί ο Θεός από μας, καθώς θα διαβάσουμε, η δύναμη να τα κάνουμε αυτά τα πράγματα μας την έχει δώσει ο Θεός. Μας την έχει δώσει ο Θεός για να γίνουμε κοινωνή της Θείας Φύσεως. Όχι μόνο η σωτηρία μας έχει δοθεί, αλλά ό,τι έχουμε ανάγκη να ζήσουμε και αυτό μας το έχει δώσει ο Θεός. Και συνεχίζει στο πέμπτο εδάφιο και δι' αυτού και δι' αυτό δε τούτο καταβάλλοντες πάσαν σπουδήν προσθέσατε εις την πίστην σας την αρετήν, εις την αρετήν την γνώσην, εις δε την γνώσην την εγκράτεια, εις δε την εγκράτεια την υπομονή, εις δε την υπομονήν την ευσέβεια, εις δε την ευσέβειαν την φιλαδελφίαν, εις δε την φιλαδελφίαν την αγάπη. Αυτά είναι τα σημεία που εξετάσαμε την τελευταία φορά που ο Πέτρος εδώ μας λέει διαμέσου του Αγίου Πνεύματος αυτά τα πράγματα σε αυτή την πίστη που έχετε, σε αυτή την εμπειρία που έχετε με την κοινωνία με τον Ιησού Χριστό πρέπει αυτά τα πράγματα να τα προσθέσετε. Να τα προσθέσετε αυτά τα πράγματα. Είναι όλα, είναι 7 πράγματα εδώ που μας λέει, είναι όλα συνδεδεμένα. Από το ένα βάνει στο άλλο, αλλά δεν είναι ότι πρέπει πρώτα το ένα μετά το άλλο, είναι συνδεδεμένα. Αυτά είναι ανάγκη ο χριστιανός να τα εργάζεται με τη δύναμη που μας δίνει ο Θεός για να μπορεί να βιώσει ως χριστιανός. Άμα θέλουμε να τα βάλουμε όλα αυτά από κάτω από ένα όνομα, είναι σαν να λέμε αγιότητα. Όταν έχουμε αυτά τα πράγματα έρχεται η αγιότητα στη ζωή μας. Και μας λέει ο Πέτρος το 8 εδάφιο τώρα, διότι αν υπάρχουν εις εσάς και περισσεύουσι, σας καθιστώσει ουχή αργούς, ουδέ άκαρπους, εις την επίγνωση του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, επειδή εις όντα δε υπάρχουσι ταύτα, δεν υπάρχουσι ταύτα, τυφλός είναι, μοιοπάζει και λησμόνισε των καθαρισμών των παλαιών αυτού αμαρτιών. Έχουμε την πίστη, έχουμε τη δύναμη από τον Πατέρα Θεό, να μπορούμε να ζήσουμε. Μας λέει εδώ πρέπει να προσθέσουμε στην πίστη μας αυτά τα πράγματα. Πρέπει να μεγαλώνει η αγιότητα μέσα στη ζωή μας. Και μας λέει όταν έχουμε αυτά τα πράγματα το αποτέλεσμα είναι 2 θετικά πράγματα. Φέρνουμε καρπό, δεν είμαστε άκαρποι όπως διαβάζουμε στην επιστολή προς Γαλάτας. Ο καρπός του Πνεύματος είναι, φανερώνεται στη ζωή μας, έχουμε καρπό, δεν είμαστε αργοί, δεν είμαστε τεμπέλιδες, δεν καθόμαστε στο πλάι, καταλαβαίνουμε τι είναι η χριστιανική ζωή και τη ζούμε. 2 θετικά πράγματα. Και το αρνητικό που μας λέει εδώ είναι ότι όταν δεν τα έχεις αυτά τα πράγματα, όταν δεν τα μεγαλώνεις μέρα με μέρα στην αγιότητα, είσαι τυφλός και μοιοπάζεις. Με άλλα λόγια βλέπεις μόνο μπροστά σου, πολύ λίγο. Δεν βλέπεις στον ορίζοντα τι έρχεται. Δεν βλέπεις τη βασιλεία των ουρανών που μας περιμένει, που έχει έρθει σήμερα και τη ζούμε και περιμένουμε να εκπληρωθεί στο ολόκληρο στην αιωνιότητα. Όχι μόνο μοιοπάζεις και δεν βλέπεις μπροστά, αλλά όταν γυρίζεις και πίσω σου να κοιτάξεις από πού ήρθες, μας λέει και ελισμόνισε τον καθαρισμό των παλαιών αυτού αμαρτιών. Κοιτάς πίσω και δεν μπορείς να θυμηθείς και να ειδείς ποιος ήσουνα.
από πού σε έχει φέρει ο Θεός. Είναι μεγάλο σημείο αυτό, αδελφοί, να ξέρουμε από πού ήρθαμε και να το ξέρουμε καλά. Και εδώ μετά μας λέει ο Απόστολος Παύλος, ο Απόστολος Πέτρος, στο 10 και στο 11 που θέλω να κοιτάξουμε, «Δια τούτο, αδελφοί, επιμεληθείτε περισσότερον να κάνετε βεβαίαν την κλίσιν και την εκλογήν σας, διότι ταύτα κάνοντες δεν θέλετε πτέσει ποτέ, διότι ούτω θέλει σας δοθεί πλουσία η είσοδος εις την αιώνιον βασιλεία του Κυρίου ημών και σωτήρος Ιησού Χριστού». Όταν κάνουμε αυτά τα πράγματα, αδελφοί, όταν καταλαβαίνουμε τι μας έχει δοθεί, τι απαιτεί ο Θεός από μας και ότι μας δίνει τη δύναμη να πράξουμε αυτά που απαιτεί, μας λέει θα κάνετε βεβαίαν την κλίσιν σας και την εκλογήν σας. Την κλίσιν και την εκλογήν θα την κάνουμε βέβαιη. Ξέρετε εδώ, αδελφοί, το πρόβλημα που έχουν οι πιστοί πολλές φορές είναι βλέπουν τη σωτηρία ως ένα σημείο στη ζωή τους που είπαν ότι είμαστε αμαρτωλοί, δεχτήκανε τη σωτηρία χάρη του Ιησού Χριστού και πιστεύουν ότι η σωτηρία τελειώνει εκεί. Συνεχίζουν να ερχόνται στην εκκλησία, είναι με τους αδελφούς, θα περάσει η ζωή καλός κακός, κουτσένοντας, και μία μέρα θα φτάσουμε στη βασιλεία των ουρανών. Και δεν σκέφτομαστε πολλές φορές ότι αυτή η ζωή χριστιανική είναι μία μεγάλη συνέχεια από την ημέρα που πιστεύουμε μέχρι την ημέρα που θα φανερωθούμε στη βασιλεία των ουρανών, είναι μία συνέχεια. Και θα κοιτάξουμε μερικά εδάφια που μας το λένε αυτό το πράγμα. Όταν το καταλάβουμε αυτό και όταν βάλουμε πρόγραμμα στη ζωή μας να ζούμε ακριβώς όπως μας λέει εδώ ο Λόγος του Θεού, δεν έρχονται αμφιβολίες στη ζωή μας για ποιοι είμαστε. Δεν έχουμε φόβο για τη σωτηρία μας. Ξέρουμε και ξέρουμε με σιγουριά ότι είμαστε παιδιά του Θεού και κληρονόμοι της Βασιλείας των Ουρανών. Πρέπει να καταλάβουμε, αδελφοί, αυτή η κλίση και η εκλογή τι είναι ακριβώς. Πολλές φορές σκεφτόμαστε για τη ζωή τη δικιά μας, αλλά πρέπει να καταλάβουμε ότι είμαστε μέλη της Εκκλησίας, μέλη το σώμα του Ιησού Χριστού, και αυτό το σώμα και αυτή η Εκκλησία έχει ένα ορισμένο και πολύ καθαρό σκοπό μέσα στο Λόγο του Θεού. Και από εκεί καταλαβαίνουμε την ταυτότητά μας, ποιοι είμαστε. Δεν είμαστε πλέον Έλληνες, Ελληνοαυστραλοί σαν εμένα, ή Αυστραλοί ή Κινέζοι. Δεν είμαστε ανθρώποι του πανεπιστήμιου ή ανθρώποι από τον αγρό. Αυτά δεν μετράνε τίποτα. Η ταυτότητά μας είναι αυτή. Μας τη λέει ο Απόστολος Παύλος στην πρώτη επιστολή Πέτρου, στο δεύτερο κεφάλαιο και στο 9 εδάφιο. «Σεις όμως είστε γένος εκλεκτών, βασίλειο ιεράτευμα, έθνος Άγιον, λαός τον οποίον απέκτησεν ο Θεός για να εξαγγείλετε τας αρετάς εκείνου ώστι σας εκάλασε εκ του σκότους εις το θαυμαστό αυτού φως». Αυτό είμαστε, αδελφοί. Όταν ξέρεις ποιος είσαι και το καταλαβαίνεις βαθιά και μεγαλώνεις σε αυτή την πίστη, έχεις τη σιγουριά στη ζωή σου ότι είσαι στα χέρια του Θεού. Ξέρεις ποιος είσαι, ό,τι και να γίνεται γύρω σου, ό,τι και να γίνεται σε αυτόν τον κόσμο, ξέρεις ότι εσύ είσαι γένος εκλεκτών, βασίλειο ιεράτευμα, έχεις άλλο σκοπό από όλο τον κόσμο. Και όταν έρχεται σε αυτό το σημείο της
αγιότητος, σε αυτά τα που μας λέει εδώ ο Απόστολος Πέτρος, να αυξήσουμε πάνω από την πίστη μας την αρετή, την γνώση, την εγκράτεια, την υπομονή, την ευσέβεια και τη φιλαδελφία και την αγάπη. Ο Απόστολος Παύλος μας το λέει με ένα άλλο τρόπο, να το καταλάβουμε ποιοι είμαστε, και διαβάζουμε στο 6ο κεφάλαιο, στην Επιστολή προς Ρωμαίους, από το 11 εδάφιο, «Ούτω και εσείς φρονείτε αυτούς ότι είστε νεκρήν μεν κατά την αμαρτίαν, ζώντες εις τον Θεόν δια Ιησού Χριστού του Κυρίου ημών». Ποιος είσαι, αδελφέ, ποιος είμαι? Είμαστε νεκροί για τον κόσμο. Δεν έχουμε μέρος σε αυτό τον κόσμο. Στο 12 εδάφιο, «Ας μη βασιλεύει λοιπόν η αμαρτία εν το θνητό ημών σώματι, ώστε κατά της επιθυμίας αυτού να υπακούεται εις αυτήν. Μηδέν παραστήσετε τα μέλη σας όπλα δικίας εις την αμαρτίαν, αλλά παραστήσατε αυτούς εις τον Θεόν ως ζώντας εκ νεκρών και τα μέλη σας όπλα δικαιοσύνης εις τον Θεόν. Διότι η αμαρτία δεν θέλει σας κυριεύει, επειδή δεν είστε επί νόμου, αλλά υπό χάρη». Μας λέει εδώ ο Απόστολος Παύλος ότι εσείς, αδελφοί, εμείς, που είμαστε γένος εκλεκτών, βασίλειο εράτευμα, η αμαρτία δεν πρέπει να βασιλεύει επάνω μας. Δεν είπετε ότι δεν θα πέσουμε, να προσέξουμε. Όταν ο άνθρωπος πέφτει, ο χριστιανός πέφτει, πάει από εκεί που έρχεται το έλεος και η αγάπη και η χάρη στο Σταυρό του Ιησού Χριστού. Αλλά ο χριστιανός, αυτός που είναι εκλεκτός, αυτός που είναι βασίλειο ιεράτευμα, αυτός που είναι μέλος από έθνο Άγιο, έχει άλλο βασιλιά και η αμαρτία δεν βασιλεύει πλέον απάνω του. Δεν τον κυριεύει, δεν τον κατευθύνει. Το σώμα του δεν το βάνει για την αμαρτία, γίνεται όπλο για δικαιοσύνη, μας λέει εδώ ο Απόστολος Παύλος. Και όταν εργαζόμαστε αυτά τα πράγματα που μας λέει εδώ ο Πέτρος, αυτό το πράγμα γίνεται μία αλήθεια στη ζωή μας. Και δεν έχουμε αμφιβολία ποιοι είμαστε. Δεν μας φοβίζει τίποτα. Ξέρουμε σε ποιον επιστέψαμε. Είπαμε λίγο πιο νωρίς ότι αυτή η χριστιανική ζωή είναι μία συνέχεια. Δεν είναι ότι ήρθαμε στον Ιησού Χριστό, πληρωθήκανε οι αμαρτίες μας, συνεχίζουμε, ζούμε όπως ζούμε, όσο μπορούμε, ερχόμαστε στην εκκλησία, βλέπουμε τους αδερφούς, δεν δίνουμε πολύ σημασία σε τι γίνεται στη ζωή μας ή γύρω μας. Μία μέρα θα είμαστε στη Βασιλεία των Ουρανών. Και όταν ζούμε έτσι, έρχεται η αμφιβολία. Είμαι, δεν είμαι, πού στέκουμε? Όταν ζούμε αυτά τα πράγματα, αυτή η αμφιβολία φεύγει. Και γι' αυτό πρέπει να καταλάβουμε ότι η χριστιανική ζωή είναι μία συνέχεια. Όταν ο Ιησούς Χριστός μίλησε στους ανθρώπους και στον κόσμο όταν ήρθε, στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, στο 5ο κεφάλαιο, μας λέει κάτι σημαντικό. «Αληθώς, αληθώς σας λέγω, ότι ο ακούν των λόγων μου και πιστεύουν εις τον πέμψαντά με, έχει ζωήν αιώνιον», όχι «θα έχει», έχει τώρα. Αυτή τη στιγμή αρχινάει η ζωή αιώνιο και εις κρίσιν δεν έρχεται, αλλά μετέβει εκ του θανάτου εις τη ζωή. Από εκείνη τη στιγμή είναι καινούριος άνθρωπος. Η αιώνια ζωή έχει αρχινήσει σήμερα. Όταν ο Ιησούς Χριστός στο προηγούμενο κεφάλαιο μιλάει στην
Σαμαρίτισσα και γίνεται αυτή η συζήτηση που ο Ιησούς Χριστός της λέει ποια ήτανε. Αυτή ήθελε να το κάνει θρησκευτικό το θέμα, που πρέπει να λατρεύουμε, και ο Ιησούς Χριστός της είπε ποια είναι και ποιο ήταν το δικό της το πρόβλημα, η αμαρτία η δικιά της, τι έπρεπε να τακτοποιήσει αυτή. Αυτή ήρθε για νερό και θα συνέχιζε να ερχόταν για νερό, και ο Ιησούς Χριστός της μιλάει για το πνευματικό νερό. Ως της όμως πει εκ του ύδατος του οποίου εγώ θέλω δώσει, εις αυτόν δεν θέλει διψάσει εις τον αιώνα, αλλά το ύδωρ τον οποίον θέλω δώσει εις αυτόν θέλει γίνει εις αυτό πηγή ύδατος αναβλύζοντος η ζωή αιώνιων. Η πηγή αρχινάει από τη στιγμή που έρχεται ο άνθρωπος στον Χριστό, και αυτή η πηγή γεμίζει σαν φεύγει όλο το νερό και μέχρι τη στιγμή της αιώνιας ζωής. Η χριστιανική ζωή, αδελφοί, να μην ξεχάσουμε ποτέ, είναι μία συνέχεια. Την αιωνιότητα τη ζούμε σήμερα, όχι στην ολοκληρότητά της, αλλά σαν γένος εκλεκτών, βασίλειο εράτευμα, τη ζούμε σήμερα. Και μετά ο Απόστολος Πέτρος εδώ συνεχίζει στο 11 εδάφιο και μας λέει, διότι αυτό θέλει σας, διότι ούτω θέλει σας δοθεί πλουσία η είσοδος εις την αιώνια βασιλεία του Κυρίου ημών και σωτήρος Ιησού Χριστού. Αυτή η πλουσία είσοδος εις τη βασιλεία του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού που περιμένουμε, η είσοδος να είναι πλουσία. Ας προσέξουμε εδώ, δεν είναι κάτι που πάλι το αποκτούμε εμείς, μας δίνεται αυτή η πλουσία είσοδος εις τη βασιλεία των ουρανών, όπως μας έχει δοθεί και αυτή η πίστη που έχουμε. Είναι όλο το έργο του Θεού. Αλλά όταν ζούμε, όπως μας λέει εδώ ο Απόστολος Πέτρος, έρχεται το σημείο που αυτή η είσοδος στη βασιλεία των ουρανών είναι πλούσια. Και αυτό μας μιλάει για το χριστιανό και πώς γερνάει και πώς πεθαίνει. Πώς γερνάμε, αδελφοί, και πώς πεθαίνουμε. Μεγάλο πράγμα. Ο κόσμος φοβάται το θάνατο. Ξέρω κάποιον που πολύ καλός άνθρωπος, πολύ καλός άνθρωπος, επιστήμον μεγάλος, είχε βοηθήσει πολλούς ανθρώπους, πέθανε 93 χρονών, 94 χρονών, και ο γιος του είπε φοβότανε το θάνατο, γιατί ο θάνατος τα καταστρέφει όλα. Τι να το κάνεις, να ζήσεις μια ζωή, να κάνεις αυτά που κάνεις, να αποκτήσεις αυτά που αποκτείς και να μην ξέρεις πώς να γεράσεις και πώς να πεθάνεις. Και όταν είσαι νέος δεν τα σκέφτεσαι αυτά τα πράγματα. Τώρα που κι εγώ έχω στο βιβλιάριό μου appointments με γιατρούς, όσα έχετε κι εσείς, το καταλαβαίνω κι εγώ καλύτερα τώρα, και μπορούμε όλοι μαζί να μάθουμε πώς πρέπει να γεράσουμε και να πεθάνουμε. Αν δεν ζούμε αυτά που λέει ο Απόστολος Πέτρος, που δεν ζούμε τη ζωή της αγιότητος, που δεν βλέπουμε τη χριστιανική ζωή μια μεγάλη συνέχεια,
φτάνουμε σε αυτά τα στο σημείο, στα γεράματα που το σώμα μας δεν μας αφήνει να κάνουμε αυτά που μπορούσαμε να κάνουμε, το βλέπουμε. Εγώ είμαι πιο μικρός από τους πιο πολλούς από εσάς, αλλά το βλέπω τώρα, δεν μπορώ να διαβάσω τις ώρες που διάβαζα. Δεν μπορώ να περπατήσω και να τρέξω όπως έτρεχα. Αυτή είναι η ζωή. Πώς γυρνάμε, πώς πεθαίνουμε. Όταν ζούμε αυτά τα πράγματα μέρα με μέρα στη ζωή μας από τώρα, μας λέει η εγκράτεια, η υπομονή. Η δύναμη έρχεται από το Θεό. Μας το λέει στο «Η δύναμη που εχάρισε εις εμάς πάντα όσα προζωήν και ευσέβιαν». Ο Θεός μας τη δίνει τη δύναμη. Και έχουμε και πάλι την εμπιστοσύνη ότι και στα γεράματα και στη δυσκολία θα έχουμε υπομονή να μπορούμε να ξεπεράσουμε την αρρώστια, τη δυσκολία, τη θλίψη. Πρέπει να φτάσουμε στο σημείο, αδελφοί, ότι όταν είναι η ώρα να φύγουμε, να είναι όλα τακτοποιημένα, να μην μπούμε έπρεπε αυτό, έπρεπε εκείνο. Όπως λένε σε αυτούς που δουλεύουν πολύ, ξέρεις, όταν θέλει να πεθάνεις, δεν θα πεις έπρεπε να ήμουν στο γραφείο πιο πολλές μέρες, να κάνω πιο πολλά φάκελα, να τελειώσω πιο πολλές δουλειές. Δεν το σκέφτεσαι αυτό ποτέ. Το μόνο που μένει είναι πού θα πας και τι θα γίνει. Και πρέπει να φτάσουμε, αδελφοί, σε αυτό το σημείο που να μπορούμε να πούμε και με τα προβλήματα που είχαμε και με τις δυσκολίες που περάσαμε και αυτά που κάναμε που δεν έπρεπε να τα κάνουμε, να ξέρουμε ότι η χάρη του Θεού τα καλύπτει όλα. Ο Απόστολος Παύλος λέει ήτανε ο χειρότερος από τους αμαρτωλούς, αλλά με την ίδια πνοή λέει αλλά είμαι ό,τι είμαι διαμέσω της χάριτος του Ιησού Χριστού. Πρέπει να τα έχουμε τακτοποιημένα τα πράγματα όλα. Και δεν τακτοποιούνται στο τέλος, η προετοιμασία αρχινάει σήμερα. Με τον τρόπο που ζούμε. Με αυτή τη συνέχεια που βλέπουμε στη ζωή μας. Και τι φέρνει αυτή η συνέχεια, ιδίως στο τέλος της ζωής. Μετασχηματισμός ή μεταμόρφωσης. Ο άνθρωπος αλλάζει. Και ο Απόστολος Παύλος μας το εξηγεί αυτό. «Ημείς δε πάντες βλέποντες ως εν κατόπτρο την δόξα του Κυρίου, με ανακαλυμμένο πρόσωπο μεταμορφούμεθα εις την αυτήν εικόνα από δόξης εις δόξαν καθώς από του Πνεύματος του Κυρίου». Αλλάζουμε από δόξα σε δόξα στην εικόνα του Ιησού Χριστού. Να μπορούμε να φτάσουμε στο τέλος και να πούμε με τον Απόστολο Παύλο συγγνώμη, τον αγώνα των καλών ηγονίστην, το δρόμο ετελείωσα, την πίστη συγγνώμη, διατήρησα. Ο Απόστολος Παύλος μπορούσε να τα πει αυτά τα πράγματα. Και δεν μπορούμε να πούμε σαν χριστιανοί αδελφοί αυτός ήταν ο Απόστολος Παύλος, είναι ένας Απόστολος Παύλος. Όχι. Ο Απόστολος Παύλος μας λέει μιμητές μου γίνετε καθώς εγώ μιμούμε τον Ιησού Χριστό. Δεν θα μας λέει διαμέσου του Πνεύματος του Αγίου να γίνουμε μιμητές του Αποστόλου Παύλου αν ήταν κάτι αδύνατο να γίνει. Η συνέχεια, να βλέπουμε τη χριστιανική μας ζωή ως συνέχεια που η ζωή αιώνιο αρχινάει σήμερα. Να καταλάβουμε ότι μέρα με μέρα διαμέσου του Πνεύματος του Αγίου
γίνεται μια μεταμόρφωση από δόξα σε δόξα κατά την εικόνα του Ιησού Χριστού. Και θα τελειώσω με ένα εδάφιο που το, δύο εδάφια που το εξηγούν αρκετά καθαρά αυτό που κοιτάξαμε σήμερα. Και θα ήθελα να πάμε μαζί σε αυτό το μέρος, στην πρώτη επιστολή Ιωάννου, στο τρίτο κεφάλαιο και στο δεύτερο εδάφιο. Είναι στη σελίδα 1081. Και ας προσέξουμε εδώ τι μας λέει ο Απόστολος Ιωάννης. «Αγαπητοί, τώρα ήμεθα τέκνα Θεού, και έτι δεν εφανερώθη τι θέλομεν είστε, εξεύρωμεν όμως ότι όταν φανερωθεί θέλουμεν είστε όμοιοι με Αυτόν, διότι θέλουμεν ήδη Αυτόν καθώς είναι». Δεν ξέρουμε τι είμαστε, δεν ξέρουμε τι θα είμαστε στην αιωνιότητα. Ξέρουμε ότι είμαστε παιδιά του Θεού σήμερα. Ξέρουμε ότι στην αιωνιότητα θα είμαστε όπως είναι ο Ιησούς Χριστός και θα τον ειδούμε όπως είναι. Αυτό μας το λέει καθαρά ο Λόγος του Θεού. Το τρίτο εδάφιο είναι πολύ σημαντικό για το σήμερα. «Και πας ώστις έχει την ελπίδα ταύτην επ' αυτόν, καθαρίζει αυτόν καθώς εκείνος είναι καθαρός». Έχουμε την ελπίδα, αδελφοί. Ζούμε σήμερα. Ο Απόστολος Πέτρος μας λέει αυτά τα πράγματα που πρέπει να βάλουμε πάνω από την πίστη μας, για να είμαστε σίγουροι και να ζούμε όπως πρέπει σήμερα και να ξέρουμε ότι εκείνη την ημέρα θα έχουμε πλουσία την είσοδο στη Βασιλεία των Ουρανών. Ο Κύριος να αναλάβει το λόγο Του στην καρδιά μας αυτό το πρωί.